Γεια σας! Σήμερα θα κάνουμε μια βουτιά σε μια αρκετά αιχμηρή και θα έλεγα προκλητική ανάλυση που θέτει ένα πολύ βασανιστικό ερώτημα. Μήπως η σύγχρονη ελληνική κοινωνία βρίσκεται σε μια βαθιά κρίση ταυτότητας, σε μια κρίση αυτοαπόρριψης? Λοιπόν, ας μπούμε κατευθείαν στο ψητό. Ο συγγραφέας του κειμένου που εξετάζουμε ξεκινά με μια δήλωση που είναι ομολογουμένως σοκαριστική. Ισχυρίζεται ότι η σημερινή Ελλάδα βιώνει μια κρίση όπου, κατά βάθος, μισεί τον ίδιο της τον εαυτό. Και πώς στηρίζει αυτόν τον βαρύ ισχυρισμό? Εντοπίζει τρία γεγονότα από τη δημόσια σφαίρα. Εκ πρώτης όψεως φαίνονται εντελώς ασύνδετα μεταξύ τους, αλλά ο συγγραφέας τα βλέπει ως συμπτώματα του ίδιου βαθύτερου προβλήματος. Σύμφωνα με τη λογική του κειμένου, αυτά δεν είναι απλά μεμονωμένα περιστατικά. Δεν είναι τυχαία. Αντίθετα, είναι ενδείξεις μιας συλλογικής προσπάθειας να ξεχαστεί ένα παρελθόν που πλέον μοιάζει βαρύ, ενοχλητικό. Για να το εξηγήσει ψυχολογικά, ο συγγραφέας δανείζεται έναν όρο από τον Καρλ Γιούγκ, την περσόνα. Είναι, στην ουσία, η μάσκα που φοράμε και υποστηρίζει ότι η Ελλάδα φοράει μια μοντέρνα, ανεκτική, δυτική μάσκα για να κρύψει από κάτω ένα βαθύ σύμπλεγμα κατωτερότητας. Και εδώ είναι που το επιχείρημα γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρον. Χρησιμοποιεί και έναν δεύτερο όρο, τη σκιά. Η σκιά είναι όλα αυτά που καταπιέζουμε, που δεν θέλουμε να δούμε στον εαυτό μας. Ο συγγραφέας λέει λοιπόν ότι η στροφή σε ξένα σύμβολα, όπως η Παλαιστινιακή σημαία, είναι μια προβολή. Προβάλλουμε σε άλλους λαούς τον ηρωισμό και την αντίσταση που δεν αναγνωρίζουμε πια στον εαυτό μας. Η κριτική όμως δεν σταματά εδώ. Πάει ένα βήμα παραπέρα. Στο δεύτερο μέρος της ανάλυσης, ο συγγραφέας ισχυρίζεται ότι αυτή η κρίση ταυτότητας δεν είναι καν δική μας παραγωγή. Είναι, λέει, εισαγόμενη. Αυτή η μεταφορά είναι πραγματικά πολύ δυνατή. Αυτό που μας λέει εδώ είναι ότι η χώρα έχει πάψει να παράγει το δικό της νόημα, τις δικές της ιδέες. Απλώς καταναλώνει έτοιμες ιδεολογίες από το εξωτερικό, σαν να μην έχει πια τα δικά της ανταλλακτικά. Και για να γίνει πιο συγκεκριμένος, στρέφει τα βέλη του σε κορυφαίους διανοούμενους. Τους αποκαλεί, σχεδόν σαρκαστικά, εισαγωγείς. Κατηγορεί, για παράδειγμα, τον Γιανναρά ότι εισήγαγε ένα γαλλικό βολτερικό ύφος, τον Ράμφο ότι έφερε τον γερμανικό ιδεαλισμό και τον Ζιζιούλα ότι εισήγαγε μια συγκεκριμένη θεολογία. Με άλλα λόγια, ο συγγραφέας θεωρεί ότι αυτοί οι στοχαστές, αντί να αναδείξουν μια αυθεντική ελληνική σκέψη, στην πραγματικότητα έστησαν φροντιστήρια ξένων γλωσσών για την ψυχή. Δίδαξαν δηλαδή στον Έλληνα να σκέφτεται μέσα από ξένα πνευματικά μοντέλα. Καλά όλα αυτά, αλλά ποιες είναι οι συνέπειες? Αν όντως ισχύει αυτή η πολιτισμική αυτοαπόρριψη, τι κόστος έχει για την κοινωνία? Το κείμενο περιγράφει ένα αρκετά ζωφερό τοπίο. Μιλάει για πολιτική απάθεια, για μια πολιτισμική στηρότητα, όπου δεν παράγονται σπουδαία έργα τέχνης ή επιστήμης. Αναφέρει μια σχιζοφρενική σχέση με τα εθνικά σύμβολα, μια σχέση αγάπης και μίσους. Η παιδεία, λέει, αντί να εμπνέει περηφάνεια, γεννά ενοχές. Και τελικά χάνεται το ιδεολογικό κέντρο βάρους. Η κοινωνία απλώς παραπέει. Και για να δείξει το μέγεθος της παρακμής, ο συγγραφέας κάνει μια πολύ απλή αλλά πολύ σκληρή σύγκριση. Από τη μία, η Ελλάδα του παρελθόντος που παρήγαγε φιλοσόφους, αγίους, ήρωες και ποιητές, και από την άλλη η Ελλάδα του σήμερα, που το κυρίαρχο πολιτισμικό της προϊόν είναι τα φροντιστήρια ξένων γλωσσών. Και πού μας αφήνει όλη αυτή η ανάλυση? Όχι, δεν προσφέρει κάποια εύκολη λύση. Αντίθετα, κλείνει με μια πολύ νυφάλια διαπίστωση για το κρίσιμο σημείο στο οποίο βρισκόμαστε ως έθνος. Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Σύμφωνα με την πηγή, αν δεν υπάρξει μια επανασύνδεση με τις ρίζες, με τη συλλογική ταυτότητα, ο κίνδυνος δεν είναι απλώς η παρακμή, αλλά η εσωτερική διάλυση. Εδώ το διακύβευμα είναι στην ουσία η ίδια η επιβίωση του εθνικού πνεύματος. Και έτσι, το κείμενο μας αφήνει με αυτό το τελικό μεγάλο ερώτημα. Είναι αυτή η πορεία αναστρέψιμη? Μπορεί η ψυχή της χώρας να επιστρέψει? Ή μήπως το έθνος είναι καταδικασμένο να χαθεί μέσα στην ίδια του την κρίση και την αποξένωση? Ένα ερώτημα που μένει ανοιχτό.